Η παρούσα μεταπτυχιακή εργασία με τίτλο Επισκόπηση μεθοδολογιών για την ασφάλεια των χρηστών της ηλεκτρονικής τραπεζικής πραγματοποιήθηκε στα πλαίσια του μαθήματος Ηλεκτρονικές Συναλλαγές του Διατμηματικού Προγράμματος Μεταπτυχιακών Σπουδών Τεχνοοικονομικά Συστήματα της Σχολής Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Μηχανικών Υπολογιστών του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου και του Τμήματος Βιομηχανικής Δίκης και Τεχνολογίας του Πανεπιστημίου Πειραιώς. Πριν ξεκινήσει η περιγραφή των μεθοδολογιών ασφαλείας, θα παρουσιαστεί η έννοια του e-banking. E-banking, η ηλεκτρονική τραπεζική, είναι όλες εκείνες οι συναλλαγές μιας τράπεζας, οι οποίες πραγματοποιούνται με τη χρήση ηλεκτρονικών μέσων, μέσω κυρίως του διαδικτύου αλλά και VPNs, intranet, extranet, σταθερού και κινητού τηλεφώνου και δεν προϋποθέτουν τη φυσική παρουσία του πελάτη στο υποκατάστημα της τράπεζας. Τα είδη του e-banking είναι το internet banking, το phone banking και το mobile banking, με τις δύο τελευταίες κατηγορίες να μην είναι τόσο διαδεδομένες στη χώρα μας. Επομένως, ιδιαίτερη σημασία έχει η ανάλυση του Internet Banking στη σύγχρονη τραπεζική. Οι υπηρεσίες οι οποίες προσφέρονται μέσω Internet Banking έχουν να κάνουν με οικονομικές συναλλαγές, πληροφοριακές συναλλαγές, αιτήσεις υπηρεσιών, βοηθητικές υπηρεσίες και πρόσθετες υπηρεσίες. Το Internet Banking είναι ένα χρήσιμο εργαλείο για τον πελάτη και την τράπεζα. Πλεονεκτήματα τα οποία προσφέρει στους πελάτες είναι εξοικονόμηση χρόνου και εξυπηρέτηση καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου οποιαδήποτε χρονική στιγμή. Μειονεκτήματα για τους πελάτες είναι η δυσπιστία τους όσον αφορά σε θέματα ασφαλείας και η χρονοβόρα εγγραφή τους. Όσο αφορά τις τράπεζες, πλεονεκτήματα για αυτές είναι η μείωση του λειτουργικού κόστους και η αύξηση πελατειακής βάσης και κύρια μειονεκτήματα είναι η κίνδυνη ασφαλείας και το υψηλό αρχικό κόστος εγκατάστασης. Η ύπαρξη συστημάτων ασφαλείας στο Internet Banking βασίζεται στην προστασία των χρηστών και της τράπεζας από τους εχθρούς και τις απειλές κινδύνους που υφίσταται. Εχθροί είναι οι εσωτερικοί εχθροί, οι ανταγωνίστριες τράπεζες, οι ερευνητές που ανακαλύπτουν τις αδυναμίες των συστημάτων με σκοπό τη δημόσια ανακοίνωσή τους, οι crackers που δημιουργούν προβλήματα απλά και μόνο για επίδειξη και οι εγκληματίες του διαδικτύου με σκοπό την οικονομική κλοπή. Οι απειλές κίνδυνοι ασφαλείας πραγματοποιούνται μέσω συγκεκριμένων επιθέσεων. Αυτές οι επιθέσεις είναι οι εξής: οι snipers που είναι τεχνολογίες υποκλοπής δεδομένων, η καταγραφή πληκτρολογήσεων του χρήστη, η χρήση κοινωνικής μηχανικής για απόκτηση πρόσβασης σε πληροφορίες του χρήστη, οι δούροι ήποι που αφού εγκατασταθούν στον υπολογιστή δημιουργούν προβλήματα ασφαλείας, το phishing που είναι τεχνική ηλεκτρονικού ψαρέματος μέσω email και το farming που είναι εξέλιξη του phishing με μαζική αποστολή email. Για την προστασία των ηλεκτρονικών συναλλαγών έχουν δημιουργηθεί ορισμένες μεθοδολογίες ασφαλείας, οι οποίες θα παρουσιαστούν αναλυτικότερα παρακάτω. Πρωταρχικός σκοπός της τράπεζας είναι η πιστοποίηση της ιστοσελίδας της, διαδικασία που γίνεται από ένα πιστοποιημένο πάροχο, για παράδειγμα η εταιρεία VeriSign. Μια ιστοσελίδα είναι πιστοποιημένη όταν εμφανίζεται το πράσινο εικονίδιο στη γραμμή της διεύθυνσης του ιστότοπού της μαζί με την ένδειξη HTTPS και όχι το HTTP. Επίσης, προχωρά σε ταυτοποίηση του χρήστη με τη χρήση προσωπικών κωδικών ασφαλείας, username και password. Βασική διεργασία των συστημάτων ασφαλείας είναι η κρυπτογράφηση. Χρησιμοποιείται κρυπτογράφηση 128 bit. Παράγονται με αυτόν τον τρόπο 2 στην 128 πιθανή κωδική. Χρησιμοποιείται ζεύγος κλειδιών, το δημόσιο και το ιδιωτικό. Ουσιαστικά, ο αποστολέας κρυπτογραφεί τις πληροφορίες με τη χρήση δημόσιου κλειδιού που είναι γνωστό σε όλους. Ο χρήστης αποκρυπτογραφεί με το ιδιωτικό κλειδί που μόνο αυτός γνωρίζει το μήνυμα το οποίο του έχει αποσταλεί. Συγκεκριμένα οι τράπεζες χρησιμοποιούν την υποδομή δημόσιου κλειδιού PKI. Η PKI χρησιμοποιεί ασύμμετρη κρυπτογράφηση όπως περιγράφει και παραπάνω με τη χρήση ψηφιακής υπογραφής μέσω ενός ψηφιακού πιστοποιητικού που εκδίδεται από την αρχή πιστοποίησης. Το ζεύγος κλειδιών είναι μοναδικό. Τα κλειδιά συνδέονται μεταξύ τους με μαθηματικές σχέσεις και ουσιαστικά ό,τι κλειδώνει το ένα κλειδί ξεκλειδώνει μόνο το άλλο κλειδί. Τα ψηφιακά πιστοποιητικά εκδίδονται από μια πιστοποιημένη αρχή και επαληθεύουν την ταυτότητα του χρήστη που έχει στην κατοχή του το ζεύγος κλειδιών. Η ψηφιακή υπογραφή στην PKI είναι μια επιπλέον δικλείδα ασφαλείας η οποία χρησιμοποιείται για την ταυτοποίηση του χρήστη και χωρίζεται σε δύο στάδια: στο στάδιο της δημιουργίας της και στο στάδιο της επαλήθευσής της. Κατά το πρώτο στάδιο, ο αποστολέας υπογράφει το μήνυμα με τη χρήση συνάρτησης κατακαιρματισμού και δημιουργεί μια σύνοψη. Στη συνέχεια, αποστέλει τη σύνοψη στον παραλήπτη κρυπτογραφημένη με το ιδιωτικό κλειδί, δημιουργώντας την ψηφιακή υπογραφή. Στο δεύτερο στάδιο, ο παραλήπτης δημιουργεί μια σύναψη του μηνύματος που έλαβε και αποκρυπτογραφεί την ψηφιακή υπογραφή του αποστολέα με το δημόσιο κλειδί. Αν τα αποτελέσματα ταιριάζουν, τότε η ψηφιακή υπογραφή επαληθεύεται, αν όχι, τότε η ψηφιακή υπογραφή είναι ψευδής. Εν συνεχεία, παρουσιάζεται η χρήση πιστοποιητικών ασφαλείας SSL μεγέθους 128 bit για την ασφαλή μετάδοση δεδομένων. Η λειτουργία του πρωτοκόλλου SSL βασίζεται σε δύο υποπρωτόκολλα, ένα για την εγκατάσταση και ένα για τη χρήση της ασφαλούς σύνδεσης.
Το πρώτο υποπρωτόκολλο λειτουργεί μετά από αίτηση του εξυπηρετητή του χρήστη για ένα ασφαλές session από αυτό του διαδικτύου. Έπειτα, ο σερβερ απαντά στον εξυπηρετητή αποστέλλοντάς του το πιστοποιητικό. Ο εξυπηρετητής πιστοποιεί ότι το πιστοποιητικό αυτό είναι εκείνο που έχει εκδοθεί από την αρχή πιστοποίησης. Αν ισχύει, δημιουργεί κλειδί μιας φοράς, κρυπτογραφώντας το με το δημόσιο κλειδί του σερβερ και το αποστέλει σε αυτόν. Ο σερβερ με τη σειρά του το αποκρυπτογραφεί με το ιδιωτικό κλειδί και ολοκληρώνει την εγκατάσταση της ασφαλούς σύνδεσης. Το δεύτερο υποπρωτόκολλο κατακαιρματίζει τα μηνύματα του φιλομετρητή έως 16 kB. Το κάθε υπομήνυμα συμπιέζεται ξεχωριστά και δημιουργείται ένα μυστικό κλειδί, το οποίο αποτελείται από δύο αριθμούς μιας χρήσης και το προκαταρκτικό κλειδί, και στη συνέχεια συνενώνεται με το συμπιεσμένο κείμενο για να δημιουργήσει τον αλγόριθμο κατακαιρματισμού, ο οποίος είναι συνήθως MD5. Ο αλγόριθμος προστίθεται στο κάθε υπομήνυμα ως κωδικός πιστοποίησης μηνύματος MAC. Στη συνέχεια, το συμπιεσμένο υπομήνυμα μαζί με τον κωδικό MAC κρυπτογραφούνται και μετά την προσθήκη κεφαλίδας μεταδίδονται. Για τον έλεγχο πρόσβασης στα συστήματα ηλεκτρονικής τραπεζικής χρησιμοποιούνται το firewall, το οποίο είναι το ηλεκτρονικό τείχος προστασίας της τράπεζας, με σκοπό τον έλεγχο της κίνησης των πακέτων από και προς το δίκτυο και την παρεμπόδιση κακόβουλων επιθέσεων προς αυτό. Επίσης, χρησιμοποιούνται τα λεγόμενα IDS, που είναι συστήματα ανίχνευσης επιθέσεων προς το σύστημα ηλεκτρονικών συναλλαγών. Επιπλέον, δικλείδες ασφαλείας που χρησιμοποιούνται από την τράπεζα είναι η χρήση αριθμών TAN, οι οποίοι είναι πρόσθετοι κωδικοί που χρησιμοποιούνται για την πραγματοποίηση συγκεκριμένων συναλλαγών για μια και μόνο φορά, για μια και μόνο συναλλαγή. Η λειτουργία των αριθμών TAN βασίζεται στην ιδέα της κρυπτογράφησης μέσω κωδικοβιβλίων μιας χρήσης ή συστημάτων one-time patch, τα οποία είναι θεωρητικά παραβίαστα σε ποσοστό 100%. Επίσης, χρησιμοποιούνται οι έξυπνες κάρτες για την ταυτοποίηση του χρήστη με την ενσωμάτωση ηλεκτρονικών κλειδιών στην κάρτα. Υπάρχει δυνατότητα να ενσωματωθούν συστήματα PKI σε έξυπνες κάρτες, τα οποία περιέχουν αναγνωριστικά, κάνοντάς τις έτσι με αυτόν τον τρόπο ακόμα πιο ασφαλείς. Επίσης, χρησιμοποιούνται επιπλέον μέτρα ασφαλείας από την πλευρά της τράπεζας και του χρήστη. Από την πλευρά της τράπεζας, η χρήση εικονικών πληκτρολογίων για την αντιμετώπιση του προβλήματος του Keylogin, η χρήση ξεκάθαρων πολιτικών ασφαλείας, υποχρεωτική αλλαγή κωδικών πρόσβασης, η αυτόματη αποσύνδεση του χρήστη αν μετά από κάποιο εύλογο χρονικό διάστημα δεν έχει πραγματοποιηθεί καμία δραστηριότητα, η συσκευή παραγωγής κωδικών μίας χρήσης, οι περιορισμοί πρόσβασης σε συγκεκριμένες ώρες της ημέρας και το μπλοκάρισμα των κωδικών μετά από συνεχόμενες λανθασμένες εισαγωγές. Από την πλευρά του χρήστη έχουμε την επιλογή ενός ασφαλούς password, το οποίο να μην σχετίζεται με καμία ημερομηνία, τη χρήση έμπιστου λογισμικού, την εγκατάσταση firewall και antivirus, την μη ανακοίνωση κωδικών πρόσβασης σε κανέναν, τον έλεγχο της ασφάλειας της ιστοσελίδας της τράπεζας πριν από την είσοδο στο σύστημα του Internet Banking, τη μη είσοδος από δημόσιους υπολογιστές στο σύστημα του Internet Banking και την αποσύνδεση μετά το πέρας της συναλλαγής του. Θέματα ιδιαίτερης σημασίας είναι το μέλλον της ασφάλειας και το νομικό πλαίσιο στο Internet Banking. Τα μελλοντικά συστήματα ασφαλείας θα βασίζονται στη βιομετρική τεχνολογία σε συνδυασμό με έξυπνες κάρτες και θα έχουν να κάνουν με τη χρήση δαχτυλικού αποτυπώματος, γεωμετρίας χεριού, γεωμετρίας προσώπου, ήριδας του ματιού και φωνητικής αναγνώρισης, τα οποία με τη χρήση των κατάλληλων συστημάτων καθίστανται μοναδικά για τον κάθε χρήστη. Το νομικό πλαίσιο του e-banking στην Ελλάδα βασίζεται σε τρεις βασικούς τομείς. Πρώτον, στην νομοθεσία για τη διεξαγωγή τραπεζικών και χρηματοοικονομικών συναλλαγών και την τραπεζική εποπτεία, τα οποία αποτελούνται από τη βασική αρχή του κράτους προέλευσης και το νομικό πλαίσιο των διασυνοριακών πληρωμών. Δεύτερον, την νομοθεσία για την προστασία του καταναλωτή και τρίτον, το νομοθετικό πλαίσιο για την προστασία των προσωπικών δεδομένων. Εν συνεχεία, γίνεται η παρουσίαση των συστημάτων ασφαλείας σε τρεις μεγάλες ελληνικές τράπεζες, την Τράπεζα Πειραιώς, την EFG Eurobank Εργασίας και την Alpha Bank. Και στις τρεις αυτές τράπεζες χρησιμοποιούνται κωδικοί ασφαλείας username και password, πρωτόκολλα κρυπτογράφησης SSL μεγέθους 128 bit από την εταιρεία VeriSign, firewalls, αριθμοί TAN, αυτόματη αποσύνδεση χρήστη και μπλοκάρισμα κωδικών. Επίσης, η Eurobank προσφέρει προαιρετική χρήση εικονικού πληκτρολογίου και η Alpha Bank ανώτατο όριο μεταφοράς και χρήση εναλλακτικού κωδικού συνδρομητή. Σε διεθνές επίπεδο, παρουσιάζεται η μελέτη περίπτωσης της τράπεζας ANZ, Australian New Zealand Banking Group Limited, η οποία εδρεύει στην Αυστραλία και τη Νέα Ζηλανδία και παρέχει υπηρεσίες Internet Banking σε 32 χώρες σε ολόκληρο τον κόσμο, μεταξύ των οποίων είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, η Αγγλία, η Γερμανία, η Κίνα, η Ινδία και η Ιαπωνία.
Πέραν της χρήσης κρυπτογράφησης, πιστοποιητικών SSL, firewalls και αυτόματης αποσύνδεσης, προσφέρει εγγύηση του Internet Banking σε περίπτωση στην οποία ο χρήστης πέσει θύμα απάτης με την προϋπόθεση πρώτα ότι έχει συμμορφωθεί στους όρους χρήσης ηλεκτρονικής τραπεζικής, συστήματα ανίχνευσης απάτης για την αναζήτηση τρόπων συναλλαγών και ελέγχου συμπεριφορών που είναι δόλιες, καθώς και χρήση εκτεταμένων πιστοποιητικών υπό τη μορφή Extended Validation για τη βελτίωση της ασφάλειας. Τέλος, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους κύριους Χαραλαμπίδη και Σαράντη, καθώς και την κυρία Λαμπαθάκη, για τη χρήσιμη βοήθεια και συμβολή τους κατά τη διάρκεια συγγραφής της παρούσας εργασίας.